Της GUE-NGL το λόγο έχει ο κύριος Κωνσταντίνος Αρβανίτης. Παρακαλώ. 1,5 λεπτό. Πρόεδρε, ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Κοιτάξτε, καλά, αυτό που ακούσατε πριν δεν είναι η Ελλάδα. Είναι μια ακροδεξιά αντίληψη. Αλλά εμείς ξέρουμε ότι μια εικόνα είναι 1000 λέξεις. Κύριε Επίτροπε, αυτή είναι η κατάσταση στη Μόρια σήμερα. Μόρια. Today. Εκεί βρίσκονται στη Μόρια, πρέπει να σας πω, γιατί πήγε κλιμάκιο δικό μας πριν από 2 μέρες, άνθρωποι και σκουπίδια, παιδιά, όλοι μαζί ανακατεμένοι. Είχαμε πάει στη Μόρια πριν από 3 μήνες. Βρήκαμε από τις 5.000, 17.000 ανθρώπους. Χθες βρήκαμε 20.000 ανθρώπους. Θα σας δώσω στοιχεία για να βοηθήσω. 37% είναι άντρες, 23% είναι γυναίκες, 34% είναι παιδιά. Για παιδιά μιλάμε. 34% είναι παιδιά, τα οποία είναι τα 1.007 ασυνόδευτα. Πρέπει να σας πω ότι το 63% στο kit είναι οικογένειες. Και βάζω ένα ερώτημα προσθετικά. Λέμε ότι πρόσφυγες και μετανάστες. Το 70% στη Μόρια είναι Αφγανοί. 7.500 βόμβες έπεσαν στο Αφγανιστάν το 2019. Αυτοί τι είναι, πρόσφυγες ή μετανάστες? Και αυτά τα παιδιά τι θα τα κάνουμε? Θα τα χρησιμοποιήσουμε ως πρόσφυγες ή ως μετανάστες? Είναι πρόσφυγες πολέμου. Και ένα τελευταίο. Διαβάσαμε σήμερα στο διεθνή τύπο ότι η ελληνική κυβέρνηση παραγγέλει πλωτά φράγματα. Ποιος πληρώνει τα πλωτά φράγματα αυτά? Πρώτη φορά χρησιμοποιούνται κατά ανθρώπων και βεβαίως κατά πολιτών. Είναι για πολεμικές επιχειρήσεις. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα έχουμε πάλι μπλε κάρτα. Κύριε Αρβανίτη, έχετε μπλε κάρτα. Τη δέχεστε από την κυρία Σόιντροβα? Βεβαίως. Βεβαίως. 1 λεπτό η κυρία Σόιντροβα. Παρακαλώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ γνωρίζω την κατάσταση στο κιτ της Μόριας. Πραγματικά η κατάσταση είναι ικτρή. Το 2018 η χωρητικότητα του καταβλισμού υπερδιπλασιάστηκε. Μάλλον ξεπεράστηκε πάνω από 2 φορές. Τι έγινε τότε από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ? Πόσα καινούργια κέντρα ανοίξανε και πόσοι παράτυποι μετανάστες επέστρεψαν, πώς επιταχύθηκε η κατάσταση του ασύλου? Η καινούργια κυβέρνηση έχει αναλάβει πριν από μισό χρόνο και εσείς την κατηγορείτε. Δεν έχει προλάβει ακόμα. Παρακαλώ κύριε Αρβανίτη για να απαντήσετε. Η κυβέρνηση αυτή κατήργησε το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής και το επανίδρυσε μετά από 6 μήνες. Το είχαμε καταγγείλει εδώ. Σας δίνω στοιχεία λοιπόν και θέλω να σας πω ότι το 2016 η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ διαχειρίστηκε 176.906 ανθρώπους. Η σημερινή κυβέρνηση στο χρόνο αυτό του 19 μόλις 60.000. Νομίζω ότι υπάρχει θέμα και για την ελληνική κυβέρνηση αλλά και για την Ευρωπαϊκή Ένωση στη διαχείριση του προβλήματος. Και διαφωνούμε με τα κλειστά κέντρα τύπου φυλακές. Να το επισημάνουμε αυτό.